Όλος απευθυνόμενος, τα είπε ο βουλευτής μας ο κ. Κόνσολας, αλλά αυτό που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι η ευαισθησία που βγάζει ο κόσμος του αθλητισμού και φάνηκε προηγουμένως από τον Γιάννη τον Μανούσογλου με αυτά που είπε. Αυτό το οποίο κάνετε σήμερα εσείς εδώ και αυτό που κάνουν όλοι οι ασχολούνται με τον αθλητισμό είναι να δημιουργούν πραγματικά χαρακτήρες και ανθρώπους τέτοιους που να μπορούν τα επόμενα χρόνια την εικόνα να την πάνε πολύ μπροστά. Να είστε καλά και να έχετε κουράγιο να συνεχίζετε. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω πολύ το Γιάννη Σπορτ και όσους ψήφισαν. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό αυτό το βραβείο για μένα, πολύ τιμητικό γιατί προέρχεται από ψηφοφορία συναδέλφων αθλητών και παραγόντων. Θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου για τη στήριξη της πιο πολύ τη γυναίκα μου στην Ολυμπία. Καθώς επίσης και την άμεση συνεργάτητά μου την Πόπη, την Δανελάκη. Και όλες οι ταξιπολίστρες και οι υπογράφες. Ευχαριστώ πολύ.